Σοφία Κωνσταντοπούλου, είμαι η εκπαιδεύτρια του εργαστηρίου Συλλογική Μαγειρική της Φροντίδας. Είναι μέρος του project Ζύμωσης και πραγματικά είναι η πρώτη φορά που στο καφενείο του Νέσωνα μαζεύτηκαν 23 γυναίκες και μιλούσαν για πράγματα που τις αφορούσαν, πώς οι ίδιες αντιλαμβάνονται τη φροντίδα. Είχαμε το χώρο και το χρόνο και την αίσθηση της ασφάλειας να ανοιχτούμε. Αισθάνομαι συνδεδεμένοι, μας ενώνουν πάρα πολλά πράγματα και καμιά φορά ούτε που το συνειδητοποιούμε. Πολύ όμορφα, ήταν μια πολύ γλυκιά εμπειρία, γεμάτη με ωραία αρώματα. Κάθε άνθρωπος όταν απαιτεί έναν χώρο για το πώς πρέπει να γίνονται τα πράγματα, αν το κάνει στην κουζίνα και συλλογικά, σίγουρα θα μπορέσει να το κάνει και έξω από αυτήν, δηλαδή στην πραγματική ζωή και στο δημόσιο χώρο. Σε αυτή την φάση κάνουμε ένα set από 2 εργαστήρια, ώστε να φτιάξουμε, να ξαναδουλέψει το καφενείο του χωριού, αλλά αυτή τη φορά έχοντας σχεδόν μηδαμινό αποτύπωμα στο περιβάλλον ή ακόμα και θετικό. Τα καφενεία στην Ελλάδα παραδοσιακά ήταν και είναι ένας χώρος ζύμωσης και εμείς το χρησιμοποιούμε αυτή τη στιγμή σαν πολιτικό κρυό για να εισχωρήσουμε την οικολογική συνείδηση και στο χωριό αλλά και σε όλη την έξω κοινωνία. Έχω μάθει αυτό το διήμερο για το zero waste και την κομποστοποίηση. Έχουν αλλάξει πολύ τον τρόπο σκέψης μου. Σίγουρα θα κάνουμε κάποιο παρτεράκι από αυτά που μάθαμε και composting. Μου άρεσε πολύ. Θέλω να το ξαναδώ με πιο βάθος αυτό, να μάθω περισσότερα για την περμακουλτούρα. Κάνουμε 2 εργαστηριάκια τα κορίτσια, πώς βάφουμε ρούχα με φυτικά υλικά και πώς μαγειρεύουμε τα υπολείμματα που δεν θέλει κανένα. So welcome to World Disco Soup Day. So today we collected food from the markets from Larissa that we're not going to be able to sell. The same with all the food scraps and the flowers that are going to be on the table. We're going to roll it up, put it in a spiral, then we're going to steam it and we're going to dye it.